μέσα στη συγγραφή. Εδώ. Από την πρωτεύουσα της Μακεδονίας, όπου ξεκίνησε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής στη Νέα Δημοκρατία το 1974. Με την παρουσία σας μου δίνετε πολύ δύναμη και κουράγιο για να συνεχίσουμε τη διαδρομή που ξεκίνησαμε. Φίλες και φίλοι, είναι αλήθεια ότι συνήθως μετά τις βουλευτικές εκλογές περνάμε ένα χρονικό διάστημα ηρεμίας και σταθερότητας. Πιστεύω ότι είναι η πρώτη φορά από το 1974 που μετά τις εκλογές βλέπω αγωνία στα μάτια των πολιτών, λίγες εβδομάδες μόνο μετά τις εκλογές, και βλέπω ότι οι περισσότεροι αισθάνονται μια αβεβαιότητα, μια αστάθεια, μια ανησυχία. Γιατί κανείς δεν γνωρίζει τι του ξημερώνει αύριο και πού θα καταλήξει η χώρα με την κυβέρνηση αυτή όπως βαδίζει.
Και γι' αυτό ακριβώς, παρότι περάσαμε λίγες εβδομάδες μετά τις εκλογές, διακρίνω ότι αυτή η αστάθεια και η αβεβαιότητα μπορεί να ισορροπήσει μόνο όταν η Νέα Δημοκρατία ολοκληρώσει τη διαδικασία και από την Δευτέρα το πρωί ξεκινήσει μόνο η θεσμική της λειτουργία. Διότι ενώ υπάρχει άλλος δρόμος να βγούμε από την κρίση, η κυβέρνηση δυστυχώς ακολουθεί δρόμο που βαθαίνει την κρίση. Αντί να μας πηγαίνει στον δρόμο της ανάπτυξης και να βρίσκει τα ισοδύναμα και να φέρνει νέους φόρους και να έχουμε πλεόνασμα, μας οδηγεί δυστυχώς σε νέους φόρους και σε ύφεση. Υπάρχει άλλος δρόμος. Εμείς έχουμε από την αρχή ξεκαθαρίσει και μάλιστα τον ακολουθήσαμε, ιδιαίτερα το 2014 που άρχισε να φαίνεται κιόλας, ο δρόμος της ανάπτυξης. Και πιστεύουμε ότι οι περικοπές και οι φόροι έχουν ολοκληρωθεί, γιατί η φοροδοτική ικανότητα των Ελλήνων πολιτών έχει εξαντληθεί. Και γι' αυτό από το δεύτερο εξάμηνο και μετά το 2014 οδηγήσαμε τη χώρα στην ανάπτυξη και γι' αυτό για πρώτη φορά στα χρόνια της κρίσης κατεγράφει αύξηση του ΑΕΠ και μείωση της ανεργίας. Όλοι θυμόμαστε τον Πρωθυπουργό να βρίσκεται στην Αμερική σε εκείνη την περιβόητη συνέντευξη Κλίντον, να ζητάει επενδύσεις, να μην καταλαβαίνει πως πρέπει να τα πει και να έχει προετοιμαστεί και ταυτόχρονα να λέει κιόλας ότι όποιος επενδυτής έρθει στην Ελλάδα θα δώσει και κάτι κάτω από το τραπέζι για να ξεπεράσουμε τις γραφειοκρατικές αγκυλώσεις. Είναι δυνατόν να προσκαλείς επενδυτές με τέτοιο τρόπο? Είναι δυνατόν να έρθει κανείς να επενδύσει τη στιγμή μάλιστα που οι φορολογικοί συντελεστές είναι πολύ μεγαλύτεροι από ό,τι στους όμορους νομούς και να τους λες κιόλας ότι πρέπει να δώσει και κάτι κάτω από το τραπέζι για να ξεπλοκάρουμε? Γι' αυτό φίλες και φίλοι, και όχι μόνο δεν έρχονται, αλλά διώχνει και αυτούς που έχουμε. Θα μπορούσε, όπως σας είπα, να υπάρχει μια διαδικασία αναπτυξιακή ανταυτού μας πάει στην ύφεση, στους φόρους, στις περικοπές. Μέσα στην κρίση, εμείς δώσαμε 500 εκατομμύρια ευρώ από το πλεόνασμα σε αυτούς που τα είχαν ανάγκη, ενώ αυτοί έδωσαν 200 εκατομμύρια και μάλιστα από το έλλειμμα, δημιουργώντας ακόμα μεγαλύτερο. Να σας θυμίσω το μεγάλο μέτρο κοινωνικής πολιτικής, το οποίο έδωσε ανακούφιση σε όσους ήταν στη φτώχεια, που ήταν το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα το οποίο θέσπισε η Νέα Δημοκρατία, μεγάλο μέτρο κοινωνικής πολιτικής. Υπάρχει κανείς, όχι μόνο από τις αδύναμες κοινωνικές ομάδες, αλλά και από τους μεσαίους, γιατί τώρα τους φτωχοποίησε όλους ο Τσίπρας. Σε λίγο θα είναι όλοι φτωχοποιημένοι. Υπάρχει κανείς που να αισθάνεται ότι το Νοέμβριο του 2015 ή καλύτερα από το Νοέμβριο του 2014? Υπάρχει κανείς που νομίζει ότι βρίσκει το φάρμακό του πιο φτηνά και πιο εύκολα? Υπάρχει κανείς που νομίζει ότι βρίσκει το γιατρό του πιο φτηνά και πιο εύκολα? Υπάρχει κανείς που θέλει το παιδί του να μάθει αγγλικά και γαλλικά και τώρα πληρώνει ΦΠΑ 23%? Αυτή είναι η κοινωνική πολιτική ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ και αυτή είναι η πολιτική της αριστεράς, η οποία μας έχει οδηγήσει πάνω σε δρόμους που δεν βοηθούν τις αδύναμες κοινωνικές ομάδες. Και πρέπει να τονίσω, φίλες και φίλοι, και τη δεύτερη μεγάλη ιδεολογική διαφορά που έχουμε. Η αριστερά θέλει ένα κράτος μεγάλο, το οποίο εξ ανάγκης είναι σπάταλο, για να βοηθάει εκεί και να βολεύει τους δικούς του κομματικούς, το οποίο είναι αναποτελεσματικό, το οποίο είναι διεφθαρμένο, το οποίο πολλές φορές μας ταλαιπωρεί. Και για να το συντηρήσει αυτό το μεγάλο, σπάταλο, διεφθαρμένο, αναποτελεσματικό κράτος, παίρνει φόρους και τους αρνέγει όλους από τον ιδιωτικό τομέα. Και θέλω ιδιαίτερα εσάς όλους να σας ευχαριστήσω και για τη δύναμη και το κουράγιο που μου δώσατε όταν προεκλογικά ήρθα στην έκθεση της Θεσσαλονίκης και αντίκρισα αυτή τη μεγάλη λαοθάλασσα που μας έδωσε τη δύναμη και το κουράγιο για να μπορέσουμε σε όλη την Ελλάδα να ανταποκριθούμε στο δύσκολο έργο το οποίο είχαμε αναλάβει. Και ανταποκριθήκαμε εν πολλής. Και εγώ πιστεύω ότι αν δεν ήταν όλα αυτά τα αρνητικά που σας είπα, το αποτέλεσμα μπορεί να ήταν και καλύτερο. Όμως και αυτό το αποτέλεσμα που κατεγράφει
είναι αποτέλεσμα που δείχνει ότι η Νέα Δημοκρατία υπάρχει και είναι ζωντανός οργανισμός. Και αυτό είναι το βασικό ζητούμενο αυτή την ώρα. Μετά τις εκλογές του Σεπτεμβρίου, όπως είδατε, προχωρήσαμε για να λήξει η εκκρεμότητα στην εκλογή αρχηγού της Νέας Δημοκρατίας. Πολλοί ήταν εκείνοι που μου είπαν ότι δεν χρειαζόταν, γιατί το 28% μου έδινε τη δυνατότητα να παραμείνω πρόεδρος. Εγώ είχα ένα πολύ μεγάλο προβληματισμό, αν έπρεπε και να είμαι υποψήφιος πρόεδρος. Σας το λέω διότι πιστεύω ότι εάν οι συγκυρίες ήταν κανονικές, εάν η κατάσταση δεν ήταν σε κρίση, θα μπορούσαμε να κάνουμε το οποιοδήποτε πείραμα με τον οποιοδήποτε εκλεκτό και αγαπητό συνάδελφο. Αλλά επειδή η κατάσταση είναι σε κρίση και επειδή δεν είναι ώρα για πειράματα και επειδή είναι να ληφθούν σοβαρότατες αποφάσεις για το μέλλον της χώρας τον επόμενο καιρό, τους επόμενους μήνες, η Νέα Δημοκρατία δεν μπορεί να χάσει το βηματισμό της και ο Τσίπρας να είναι ο κυρίαρχος που θα λάβει τις αποφάσεις. Και γι' αυτό αποφάσισα να είμαι υποψήφιος για την Προεδρία, παρότι είναι μια διαδικασία την οποία δεν συμφωνώ και στην οποία έχω πει και τις διαφωνίες μου και στο συνέδριο του 9 και στο συνέδριο του 13. Δεν έχουμε πολυτέλεια και περιθώρια, φίλες και φίλοι, ούτε για νέους τραυματισμούς, ούτε για νέες στενοχώριες και τριβές. Αρκετά στενοχωρηθήκαμε. 23 Νοεμβρίου πρέπει να γυρίσουμε σελίδα. 23 Νοεμβρίου οι Νεοδημοκράτες πρέπει να πάμε όλοι μαζί. Και επειδή εγώ θεωρώ ότι αυτή η διαδικασία είναι αμυγός, καθαρή, νεοδημοκρατική, εξόχως πολιτική, γι' αυτό και δεν θα συμβάλλω στις απολυτικές και επικοινωνιακές πιέσεις που δέχομαι να μετέχω σε debate. Δεν πρόκειται να συμμετέχω σε δημόσιο διάλογο για τα θέματα της Νέας Δημοκρατίας. Θεωρώ, φίλες και φίλοι, ότι αυτά τα ζητήματα είναι δικά μας. Είναι τα ενίκο μας, τα οποία δεν έχουμε κανένα λόγο και δικαίωμα να τα κάνουμε ενδύμο και να πληγώσουμε τους νεοδημοκράτες. Αν δεν σεβαστούμε το κόμμα μας, αν δεν σεβαστούμε την ιστορία μας, αν δεν σεβαστούμε την προσφορά μας, μην περιμένετε να μας σεβαστούν οι άλλοι. Για να διεκδικήσουμε το σεβασμό των άλλων και της κοινωνίας, πρέπει πρώτα εμείς να σεβόμαστε το κόμμα μας. Αφού σκεφτείτε αυτά, ψηφίστε όποιον θέλετε. Και ακόμα καλύτερα τη Δευτέρα. Θα είναι όλα καλά τη Δευτέρα.